Αναβάω σε ους και αφέσεως αμαρτιών του δούλου του Θεού, του Πατρός Σιμώνιος ή Μοναχού του Κυρίου Δεϊθόμεν. Κύριε Λέησον. Υπέρ του συγχωρήθην η αυτό πάμπλη μέλημα εκούσιον τε και ακούσιον του Κυρίου Δεϊθόμεν. Κύριε Λέησον. Υπέρ του κατατάξει αυτό δεν κόπης Αβραάμ και Ισαάκ και Ιακώβ του Κυρίου Δεϊθόμεν. Κύριε Λέησον. Υπέρ του συναριθμήθην εαυτό δε χωρών των εκλεκτών εν τη βασιλεία των ουρανών του Κυρίου Δεϊθόμεν. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, ο των θάνατων καταργήσας και των διάβολων καταπατήσας και ζωήν των κόσμων σου των χαρισάμενος, ανάπαυσον την ψυχή του δούλου σου του Πατρός ημών Ιωσήφ Μοναχού, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθα πέδρα, οδύνη λύπη και στεγμός, πάνω μάθημα από το παράκτου πρακθέν, εν λόγω ή έργο για τα διάνοια, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον. Ότι ο και εσύν άνθρωπος ως εσύ δεν έχω αμαρτήσει, σιγάρ μόνος πάσης αμαρτίας εκτός υπάρχεις και δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο λόγος σου αλήθεια. Αντιλάβου, σώσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρη τη. Τα ελέη του Θεού και την φιλανθρωπία αυτού και άφεση να αμαρτίων ετισάμενη και αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Ότι η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση του κεκειμένου δούλου του Πατρός ημών Ιωσήφ Μοναχού Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξα να αναπέμπομε συν τον άρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζω ποιό σου πνεύμα την ίδια και εσύ αιώνας των αιώνων. Κύριε Ιησού Χριστέ ο αμνός και Υιός του Θεού ο αίρον την αμαρτίαν του κόσμου ο παρακαλών τους ολιγοψύχους επί τη θλίψη αυτών γενού παραμυθία των προβάτων σου. Μακάριος γάρος αληθώς ο πατήρ ημών, ον εξελέξω και προσελάβω. Απόδωσε αυτό αντί του ποιμενικού κόπου μισθών ευσεβή. Εισάγαγε αυτόν λαμπαδιφόρον εις τον ουράνιό σου νυφώνα. Παράσχου αυτό αγγελική παράσταση. Είναι ανεπισχύντος παρασταθεί το απροσίτο σου θρόνο. Ημών δε περιποίησε Κύριε. Κατά το πρέπον και αρέσκον τη μεγαλοσύνη σου. Ο των άνθρωπων ιδίες χερσίν εκ της γης δημιουργήσας, παρακούσαν τα δε της εντολής, πάλιν εις γην αυτών επιστρέψας, ο διδούς πνοήν πάσης αρχή και τα πνεύματα των μεταστάντων δικαίων πάλι εν ουρανής παραλαμβάνουν, ο καινοποιήσας ημάς δε της κενώσεως του μονογενού σου Υιού, και εύκαιρον βοήθεια να είδη αυτού παρεχόμενος, ο κελεύσας πείθεσε της ηγουμένης και την έκβαση αυτών θεωρούντας ημάς, προς μίμησιν αυτών παρακοινών, εξ Απόστηλων και νη την χάρη σου, εις το αμέμπτος ημάς την οφειλωμένην εκτελέσει διακονία, και την μεν ψυχήν του Πατρός ημών Ιωσήφ Μοναχού, εν κόλπης πρόσδεξε της πατρόης σου, τα δέωστα αυτού περιπτύσσεστε ημάς και σου αφυλάτεστε μέχρι τη συντελεία του αιώνος καταξίωσον. Εν η πάντας ημάς Πατέρας και τέκνα εκ δεξιών σου στην αγαγήν ευδόκησον. Ωραία,
Τα υπέραν απαύσεως της ψυχής του Δούλου του Θεού, του Πατρός ημών Ιωσήφ μοναχού και υπέρ του συγχωρηθεί είναι αυτό, παμπλημέλημα εκούσιον τεχεί ακούσιον. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, ο μεταφέρον από τον σόν εις τασά, ο ζωής και θανάτου την εξουσίαν έχων, νίσθητη του Δούλου σου του Πατρός ημών Ιωσήφ μοναχού, που τον λειψάνον την ανακομιδήν επιτελέσαμε. Πάρε δι' αυτού τα ανθρώπινα πτέσματα και ανάπαυσον αυτών εν της κόλπης σου, ημάς δε εντάφθα ελέησον και εις την επουράνιόν σου βασιλείαν οδήγησον. Ότι εσύ η ζωή και η ανάπαυση του κεκειμένου δούλου σου του Πατρός ημών Ιωσήφ μοναχού και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Έτι δεόμεθα υπέραν απαύσεως της ψυχής του δούλου του Θεού του Πατρός ημών Ιωσήφ μοναχού και υπέρ του συγχωρηθήν είναι αυτό πάμπλη μέλημα εκουσίων τε και ακούσιων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Όπως Κύριος ο Θεός ημών τάξει την ψυχήν αυτού έθα οι δίκαιοι αναπαύονται. Δέσποτα Κύριε ο Θεός ημών, ο δια των Αγίων σου καταγωνιστάμενος τον εχθρόνιμο διάβολο, χάρισε εμείς τις ησικέντες μέρος έχει και κοινωνία με ταυτόν. Δώσει μην αγαπάν τους αγαπώντας σε και μιμήστε αυτόν τον ζήλο και την ελπίδα. Ποιήσουν ημάς μαθητάς των αθλητών της ευσεβίας, των κοπιοσάντων, υπέρ της στηρίσεως των Αγίων εντολών σου και ταξίσουν ημάς ευχές. Αυτόν αντέχεσαι της πίστος και της αληθείας του λόγου σου για την ελπίδα από την αποκειμένη της ουρανής. Αιωνία ημνήμη,